όταν θα ερχόταν η ονομασία η όποια των Σκοπίων, να λέγαμε μας αρέσει, δεν μας αρέσει, την κρίνουμε σωστή, δεν την κρίνουμε σωστή. Εμείς ως Ευρώπη με δικαίωμα ελληνικού βέτο. Ο Σαμαράς επιστρέφει θριαμβευτής. Ο Μητσοτάκης τον υποδέχεται με επένους. Αλλά σήμερα δηλώνει ότι ο υπουργός του δεν πέτυχε το μέγιστο δυνατό. Ο Σαμαράς όχι από κακή πρόθεση βέβαια, από όλη ικανότητα, τα καλομπούσχημα και συνεφώνησε χωρίς να μου τηλεφωνήσει. Ήθελα να το λύσω το θέμα στη διάρκεια τότε, εκείνη την ώρα. Εκείνη την ώρα επέβαλες ό,τι ήθελες. Στα Σκόπια επέβαλες ό,τι ήθελες. Οι οδηγίες οι δικές σας να σας αφήσει να φύγει, να μην υπάρχει το Μακεδονία. Εγώ ήθελα να πετύχω με το maximum του δυνατού εκείνη την ώρα για τα Σκόπια. Δεν έγινε δυστυχώς τίποτα. Στην Ελλάδα αρχίζουν οι πρώτες έντονες συζητήσεις για την ονομασία των Σκοπίων. Στη Θεσσαλονίκη ο τότε δήμαρχος Δίνος Κοσμόπουλος μαζί με άλλους συμμετέχουν στις πρώτες συναντήσεις που θα οδηγήσουν στα μεγάλα συλλαλητήρια της εποχής. Είχαμε μια επαφή καταρχήν με τον Υπουργό Εξωτερικών τότε, τον Αντώνη Σαμαρά, ο οποίος συνεφώνησε άλλωστε τότε το θέμα, κόφραζε αυτό το θέμα και μας είπε ότι αυτό συμφωνεί, αλλά θα έπρεπε να συνοηθούμε και με τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Μητσοτάκη. Ο Γιάννη Καραμανλής, ο οποίος είχε αίσθηση πολιτικής, είχε καλό αισθητήριο πολιτικό, ήταν ο πρώτος ο οποίος ανησύχησε μαζί με μένα και με πήρε στο τηλέφωνο λέγοντας κάμε ό,τι μπορείς να μην γίνει το συλλαλητήριο. Βεβαίως και εγώ ήμουν εναντίον του να γίνει το συλλαλητήριο, πήραμε, ήταν αδύνατο να σταματήσουμε. Ήταν όπως η πυρκαγιά στο δάσος με νοτιά, δυνατό νοτιά, άπλωσε αμέσως αυτή η ψυχολογία. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε απολύτως τίποτα για να εμποδίσουμε αυτή την εξέλιξη. Την εποχή εκείνη ο Πρωθυπουργός βρισκόταν στον Ταβός. Ήταν οι ελληνοτουρκικές συνομιλίες που γινόταν και επικοινωνήσαμε και μάλιστα επιστρέφοντας στην Αθήνα σταμάτησε το αεροπλάνο του εδώ στο αεροδρόμιο της Θεσσαλονίκης και βρεθήκαμε πάνω στο αεροδρόμιο και το κουβεντιάσαμε το θέμα. Και βέβαια όταν του εξηγήσαμε για τους λόγους που μας είχαν οθήσει σε αυτή τη σκέψη, συνεφώνησε εν συνεχεία, αλλά η αλήθεια είναι ότι μας είπε ότι δεν έπρεπε να δώσουμε κάποια ακραία διάσταση. Η Μακεδονία είναι και θα παραμείνει ελληνική. Στις 14 Φεβρουαρίου διοργανώνεται η πρώτη εντυπωσιακή διαδήλωση στη Θεσσαλονίκη. 2 μέρες μετά, ο εμπειρογνώμονας του Υπουργείου Εξωτερικών Βαγγέλης Κοφός ταξιδεύει στη Λισαβόνα για να συμμετάσχει στο Συμβούλιο των Υπουργών Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Καθώς φεύγαμε με το αεροπλάνο, ήρθε η εφημερίδα Μακεδονία της Θεσσαλονίκης που είχε τη φωτογραφία εκείνου του φοβερού συλλαλητηρίου του 1 εκατομμυρίου κόσμου. Παραγγείλαμε λοιπόν αμέσως 15 αντίτυπα και τα βάλαμε μέσα στο ντοσιέ. Όταν λοιπόν ο Σαμαράς έκανε την παρουσίασή του στο μεγάλο στρογγυλό τραπέζι και ήμουν εκεί, οπότε έχω οπτική γνώση του θέματος και άρχισε να μιλάει, εμείς είχαμε εντωμεταξύ δώσει τα ντοσιέ σε όλους τους υπουργούς και μου έκανε εντύπωση ότι τα πρώτα 5 λεπτά κανένας δεν παρακολουθούσε τον υπουργό, τον Σαμαρά. Είχε ανοίξει το ντοσιέ, είχε ανοίξει την εφημερίδα και όλοι τους, όπως ξέρετε, οι υπουργοί εξωτερικών είναι πολιτικοί. Μετρούσαν κεφάλια. Μόλις επιστρέφει ο Σαμαράς, οι πολιτικοί αρχηγοί συναντώνται υπό την ηγεσία του Προέδρου της Δημοκρατίας Κωνσταντίνου Καραμανλή και αποφασίζουν ότι η Ελλάδα δεν μπορεί να δεχτεί ονομασία που να περιέχει τον όρο Μακεδονία. Σχετικά με το θέμα των Σκοπίων, η πολιτική ηγεσία της χώρας, με εξαίρεση το ΚΚΕ, συμφώνησε ότι η Ελλάδα θα αναγνωρίσει ανεξάρτητο κράτος των Σκοπίων μόνον εάν τηρηθούν και οι 3 όροι που έθεσε η ΕΟΚ στις 16 Δεκεμβρίου 1991 με την αυτονόητη διευκρίνηση ότι στο όνομα του κράτους αυτού δεν θα υπάρχει η λέξη Μακεδονία. Στις 6 Μαρτίου ο Σαμαράς συναντιέται με τον Μητσοτάκη στο γραφείο του και του ζητάει επίμονα οδηγίες για την επόμενη σύνοδο των Υπουργών Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκείνη τη στιγμή, στη σύσκεψη αυτή, εν ώψη του γεγονότος ότι εγώ έπρεπε σε 3 μέρες να πάω στις Βρυξέλλες να συζητήσω με Μπέικερ και υπουργούς των εξωτερικών, ο Μητσοτάκης λέει πρέπει να έχουμε μια δεύτερη γραμμή άμυνας. Τι θα γίνει αν οι Αμερικανοί δεν θελήσουν να αναγνωρίσουν αυτό το οποίο έχουν αναγνωρίσει οι Ευρωπαίοι, τους 3 όρους. Αν δεν το δεχτούν, τι θα γίνει, τι θα κάνουμε τότε. Του λέω οι Ευρωπαίοι θα το δεχτούν, έχουν υπογράψει 16 το 10.
Μου λέει αν δεν το δεχτούν. Λέω δεν υπάρχει περίπτωση να μην το δεχτούν παρά αν εμείς δεν δώσουμε τη μάχη. Λέει δεν σου κρύβω, παρουσία των άλλων, ότι εγώ το θέμα του ονόματος δεν το θεωρώ σημαντικό. Λέω τότε κύριε Πρόεδρε μου λέτε αυτό που έχετε πει στον ελληνικό λαό, αυτό που έχει αποφασίσει το Συμβούλιο των Πολιτικών Αρχηγών, αυτό το οποίο λέτε εσείς προς τον ελληνικό λαό, άλλο τι μας λέτε εδώ. Να βγω εγώ και να πω τα αντίθετα στο εξωτερικό, πώς θα το κάνω? Πηγαίνω έξω και κύριε Παπαχελά, ποτέ δεν έχω αισθανθεί πιο άσχημα και δεν θα ήθελα ποτέ άλλος Έλληνας υπουργός των εξωτερικών να αισθανθεί το ίδιο άσχημα. Έγινα περίγελος. Με ρωτούσε ο κύριος Ντελόρ με υπονοούμενα. Με ρωτούσε ο κύριος Πώς του Λουξεμβούργου. Με ρωτούσε ο Γκένσελ. Με ρωτούσε ο κύριος Κόλινς της Ιρλανδίας. Και μου λέγανε, καλά Αντώνη, εδώ μας λες άλλα και μαθαίνουμε ότι από το κέντρο άλλη είναι η γραμμή. Είχαν ήδη αρχίσει οι διαρροές ότι μην ακούτε το Σαμαρά, αυτός έχει την θέση όνομα, εμάς δεν μας νοιάζει τόσο. Ζήτησα εγώ να ενημερώσω τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ο Σαμαράς γυρνάει στην Αθήνα και ζητάει τώρα να συναντηθεί με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Βλέπω τον Καραμανλή, συζητώ μαζί του και μετά από 2 μέρες μου δίνει αυτήν εδώ πέρα την επιστολή, η οποία επιστολή Καραμανλή ήταν ξεκάθαρη και επιτρέψτε μου να σας διαβάσω μόνο 2 γραμμές. Το επιχείρημα ότι η Ελλάδα υπερβάλλει διότι τα μικρά Σκόπια δεν αποτελούν απειλή για την Ελλάδα, μέλος του ΝΑΤΟ κτλ, είναι αντιφατικό και επικίνδυνο, για να μην πούμε παράλογο. Αν τα Σκόπια, λέει ο Καραμανλής, δεν αποτελούν απειλή αυτή τη στιγμή, κανείς δεν μπορεί να προβλέψει και να εγγυηθεί, ιδιαίτερα μέσα στις σημερινές συνθήκες ρευστότητος και αστάθειας, ποιοι συνδυασμοί δυνάμεων θα προκύψουν στο εγγύς στο απότερο μέλλον, στα Βαλκάνια και στην ευρύτερη περιοχή. Αν αυτές οι δυνάμεις θελήσουν να χρησιμοποιήσουν και πάλι το μακεδονικό όπως το έκαναν στο παρελθόν, γιατί η διεθνής κοινότης θα πρέπει να τους έχει δώσει εκ των προτέρων έναν τίτλο νομιμότητος για να το πράξουν. Το παρασκήνιο στις σχέσεις Αθήνας-Σκοπίων συνεχίζεται με πολλούς αφανείς μεσολαβητές. Βέβαια ο κύριος Μητσοτάκης τέτοια κανάλια είχε πολλά με τους Σκοπιανούς. Είναι η άλλη πλευρά, αν θέλετε, της διγλωσσίας. Είναι μια ολόκληρη ιστορία. Πετρέλαια, συμφέροντα, μυστικές διαπραγματεύσεις. Δεν είναι όμως τώρα η ώρα, επιτρέψτε μου να σας πω, δεν είναι όμως τώρα η ώρα. Όλοι ξέρουμε ότι είχατε μια έντονη παρασκηνιακή ανάπτυξη στην ιστορία των Σκοπίων. Εσείς είχατε αρχίσει αμέσως επαφές με πολιτικούς, κυβερνητικά στελέχη και το καθεξής στα Σκόπια? Άρχισα επαφές και με κυβερνητικούς και με τα πολιτικά κόμματα, τα χριστιανικά κόμματα. Παράλληλα είχα αρχίσει επαφές με τους Κωσοβάρους. Εσείς ενημερώνατε το Υπουργείο Εξωτερικών ή ότι είναι ανάλογος ή κατευθείαν με τον Πρωθυπουργό είχατε πει? Μόνο τον Πρωθυπουργό, κανένα. Ποτέ δεν ενημέρωσα κανένα. Πλην του Πρωθυπουργού. Με την ιστορία της ονομασίας, όταν ξεκίνησε αυτή η ιστορία, υπήρξε ποτέ ένα παρασκηνιακό παζάρι και να φτάσαμε κοντά σε μια ονομασία, σε ένα συμβασμό? Φτάσαμε κοντά στο όνομα, λέγαμε Μακεδονία. Σε μια κοινή συνάντηση στην Ελλάδα, τα δικά σας εξουσιοδοτημένα πρόσωπα διεμήνυσαν στους δικούς μου υπαλλήλους ασφαλείας να με ρωτήσουν εάν είμαι έτοιμος να απαρνηθώ το όνομα της Μακεδονίας, με αντάλλαγμα μια κατάθεση $1.000.000 σε οποιαδήποτε δυτική τράπεζα. Η Ελλάδα όμως προσπαθεί να εξαγοράσει το όνομα της γειτονικής χώρας και επίσημα. Τον Μάιο, όταν τον συνήντησα, του είπα ότι η ελληνική πλευρά είναι πρόθυμη για να δείξει την καλή της θέληση και να στηρίξει το νέο κρατήδιο και οικονομικά, ότι αν υπάρξει συμφωνία ως προς το θέμα του ονόματος και των υπολείπων, αλλά βασικά του θέμα του ονόματος, είναι διατεθειμένη να υπογράψει ένα πρωτόκολλο οικονομικής συνεργασίας ενός ύψους $100.000.000. Στην Αμερική εντωμεταξύ η ομογένεια κινητοποιείται με την παρότριση της Αθήνας. Στη συνέχεια πάντως οι συγκεντρωμένοι Ελληνοαμερικανοί θα διαδηλώσουν προς το Λευκό Οίκο και εκεί θα επιδοθεί μια επιστολή προς τον πρόεδρο Μπούς, με την οποία θα του ζητούν να μην αναγνωρίσει την δημοκρατία των Σκοπίων σαν Μακεδονία και επίσης να ασκήσει πίεση στην Τουρκία για τη λύση του Κυπριακού. Ο Χρήστος Ζαχαράκης είναι πρέσβης της Ελλάδας στην Ουάσιγκτον όταν τον καλεί στο γραφείο του το νούμερο 2 του State Department.